Γεια σου! Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Σήμερα θα σου δείξω εξωτικά pancakes. Και το εννοώ εξωτικά pancakes γιατί θα έχουν γεύση μπανάνα. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για αυτή τη συνταγή. Χρειαζόμαστε 1,5 ποτήρι αλεύρι, 1 ποτήρι γάλα, 1 ποτήρι ζάχαρη, 4 αυγουλάκια, 5 μπανάνες, κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, baking powder, βανίλια, ηλιέλαιο 2 κουταλιές της σούπας και βούτυρο 3 κουταλιές της σούπας, λιωμένο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο βήμα που θα κάνουμε είναι να βάλουμε τη φωτιά στο τέρμα και να ζεστάνουμε την κατσαρόλα. Θέλουμε να καίει η κατσαρόλα. Σε καυτή κατσαρόλα ρίχνουμε το νεράκι. Και τις μπανάνες. Προσθέτουμε και το υπόλοιπο και το σκεπάζουμε. Μόλις πάρει βράση η κατσαρόλα και αρχίσουν λίγο να μαυρίσουν οι μπανάνες, θα κλείσουμε τη φωτιά και θα το βγάλουμε. Λοιπόν, μόλις πήρε βράση και δείτε, έχουν γίνει μαύρα. Τώρα κλείνουμε τη φωτιά και τα βγάζουμε. Λοιπόν, βγάλαμε τις μπανάνουλες, είναι ακόμα ζεστούλικες και θα τις καθαρίσουμε. Okay. Βγαίνει μόνο του. Έχουμε τις μπανανούλες μας εδώ και θα κάνουμε πουρέ. Έχει βγάλει και λίγο ζουμί, νεράκι. Πω παιδιά, μυρίζει απίστευτα, έχει βγάλει όλο το άρωμα της μπανάνας. Θα το νιώσετε μετά και στα pancakes, θα δείτε. Ωραία, έτοιμο. Λοιπόν, τώρα θα χτυπήσουμε τα αυγουλάκια μας. Αφού τα χτυπήσαμε, προσθέτουμε το λιωμένο βούτυρο. Το ανακατεύουμε, έχει στεγνώσει λίγο. Το ανακατεύουμε. Προσθέτουμε και το ηλιέλαιο. Και τώρα θα προσθέσουμε το γάλα μας. Ωραία, τώρα σε ένα ξεχωριστό μπολ θα πάρουμε τα στεγνά υλικά και θα τα προσθέσουμε. Προσθέτω το αλεύρι, εδώ κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλατάκι, baking powder και τα ανακατεύω. Πού είναι και η ζάχαρη. Ωραία. Λοιπόν, τώρα αφού έχουμε ξεχωριστά τα στεγνά υλικά και τα υγρά, τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε τα υγρά και θα τα βάλουμε στα στεγνά. Ωραία. Και μόλις αναμειχθεί καλά θα προσθέσουμε τις μπανανούλες μας. Ωραία, νομίζω ότι θα προσθέσω και άλλο αλεύρι, λίγο ακόμα, γιατί θα χρειαστώ.
έχω 1/4 του ποτηριού. Άρα μας βγήκανε περίπου 2 ποτήρια αλεύρι. Τέλεια. Προσθέτουμε τώρα τις λιωμένες μπανάνες. Το ανακατεύουμε. Ξέρετε τι θα κάνω? Θα τα ρίξω όλα στο μεγάλο για να έχω χώρο. Θα ρίξω και άλλο αλεύρι. Πρέπει να είναι το μείγμα λίγο νερουλό, αλλά όχι τόσο. Μέχρι στιγμής έχουμε ρίξει 2 ποτήρια αλεύρι. Τώρα έχω γεμίσει 1, δεν ξέρω πόσο θα πάει, θα σας πω τώρα. Αυτό γιατί δεν μου βγήκε ακριβώς, γιατί όταν έβρασα τις μπανάνες, οι μπανάνες ρούφηξαν αρκετό νεράκι, οπότε μου βγήκε λίγο το αλεύρι. Το ρίξω όλο. Ωραία. Τώρα είμαστε καλά, άρα χρειαστήκαμε 3 ποτήρια αλεύρι. Εσείς δείτε το, μπορεί οι μπανάνες σας να μην ρουφήξουν νερό, οπότε να χρειαστείτε 2,5 ποτήρια αλεύρι. Ωραία, για να δείξουμε λίγο τη σύσταση. Έτσι πρέπει να είναι η σύσταση της ζύμσας, έτσι. Ωραία. Τώρα το τελευταίο βηματάκι, να προσθέσουμε το εκχύλισμα της βανίλιας. Μ' αρέσει αρκετή βανίλια, οπότε προσθέτω. Έτοιμο! Πάμε να το ψήσουμε. Θα ζεστάνουμε τώρα το τηγάνι, θα το ζεστάνουμε πολύ και μετά όταν θα ψήνουμε θα το χαμηλώσουμε στη μέση. Και ήδη το τηγάνι. Θα πάρω λίγο βουτυράκι και θα το προσθέσω να πάει παντού. Και χαμηλώνω και τη φωτιά. Ωραία. Τώρα παίρνω ένα κουτάλα. Περιμένουμε λίγο να στεγνώσει για να το γυρίσουμε. Σε χαμηλή φωτιά θέλει να έχετε λίγο υπομονή, γιατί μπορεί να περιμένετε 1-2 λεπτάκια για να τα γυρίσετε, για να το ελέγξουμε. Έχουν περάσει πόσα λεπτάκια, περίπου 3-2. Ωραία, έτοιμα είναι. Και έτσι όπως είναι, θα γυρίσουμε. Τώρα θα δοκιμάσω και μεγάλο μέγεθος. Άμα θέλετε, μπορείτε να τα κάνετε έτσι μικρούλικα. Θα σας δείχνω για τους δύο τρόπους, διαλέξτε όποιο σας αρέσει. Λοιπόν, από την άλλη μεριά δεν θα χρειαστεί τόσο πολύ να περιμένετε, είναι ήδη έτοιμα. Ωραία. Να δούμε και αυτό και αυτό. Ωραία. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα μεγάλο μέγεθος. Πριν πάρουμε, βάζουμε βουτυράκι, μην ξεχνάτε.
Για να δούμε πώς έγινε. Ωραία. Τη γεύση δεν τη δοκιμάζουμε ακόμα, στο τέλος. Μόλις γίνει έτσι, δεν χρειάζεται να στεγνώσει ολόκληρο. Το γυρίζουμε λίγο να το ελέγξουμε. Ωραία. Είναι κοκκινή και κοκκινό και το γυρίζουμε. Αυτό βγήκε πιο ωραίο. Τα πρώτα πάντα βγαίνουν λίγο σχημούλικα. Για να το ελέγξουμε. Ωραία, έτοιμο και αυτό. Συνεχίζετε την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσει όλη η ζύμη. Τα pancakes είναι έτοιμα. Από τη συνταγή έχουν βγει περίπου 17 κομμάτια, μερικά φαγώθηκαν κιόλας. Εδώ για διακόσμηση έβαλα φραγκοστάφυλλο, θα το βάλω και όχι, εδώ θα βάλω σιρόπι. Δεν βάζω και στο άλλο, εσείς προτιμήστε όποιο θέλετε. Μπορείτε να βάλετε ό,τι άλλο θέλετε. Σε κάποιον τρέχουν τα σάλια. Το ακούσαμε. Και θα κάνουμε... Ωραία. Έτοιμος να δοκιμάσεις? Γεια σας παιδιά, είμαι πάλι εγώ εδώ πέρα. Σήμερα θα δοκιμάσουμε pancakes με μπανάνα. Κάνω την καλύτερη δουλειά να ξέρετε, πάντα δοκιμάζω νοστιμιές. Ένα νομίζω είναι με σοκολάτα και ένα είναι χωρίς. Θα δοκιμάσω ένα-ένα για να δω αν είναι ωραία. Αυτά είναι φραγκοστάφυλλα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Θα τους συνδυάσουμε με φραγκοστάφυλλα. Ας δοκιμάσουμε σκέτο. Με χεράκια, δεν πήρα πυρουνάκι τίποτα. Μυρίζει μπανάνα. Δείξε μας λίγο μέσα. Έχει και τα κομματάκια της μπανάνας. Έχει γεύση γλυκιάς μπανάνας. Δεν ξέρω. Έχετε φάει κρέπα με μπανάνα. Αυτό. Είναι σαν αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Και τώρα θα δοκιμάσω. Πεντανόστιμο. Αχ, τώρα θα δοκιμάσουμε σοκολατάκι. Παιδιά, δεν δείτε το. Έλα κοντά μου, να δεις. Μυρίζει και στο σοκολατάκι. Τώρα θα γελαστώ. Ακόμα πιο νόστιμο. Περιμένετε λίγο, περιμένετε. Έλα. Δες, αυτό πρέπει να γίνει έτσι. Πω. Αν μας γράφετε ότι είναι υγιεινό ή ανθυγιεινό, αλλά είναι πεντανόστιμο, δεν ξέρω. Συγγνώμη. Ενθουσιάστηκα. Ευχαριστώ πολύ που μας είδατε. Δοκιμάστε το. Πρέπει να ελερώθηκα. Κάντε like, subscribe, comment. Διαβάζουμε τα πάντα όλα. Ακούμε τις συμβουλές σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.